3,5 χρονών, αλλά η κριτική μουσική έχει κερδίσει την καρδιά της από τότε που ήταν ακόμα μωρό. Η μικρή Μαρία Βροντινάκη, αν και έχει γεννηθεί και μεγαλώσει στην Αθήνα, στις φλέβες της κυλάει αίμα κριτικό, με την αγάπη της για το νησί μας να είναι μεγάλη. Η Μαρία έχει ξεκινήσει από την κοιλιά της μητέρας, θα έλεγα. Γιατί την ανούριζα με λαούτο κυρίως, γιατί η λύρα είναι πιο πολεμικό όργανο. Οπότε ακούσματα πραγματικά έχει από την κοιλιά της μητέρας. Βέβαια, από μόνη της μου ζητάει τη λύρα και αυτά. Εγώ ποτέ δεν της έχω πει πάρ' τη λύρα, έλα να παίξουμε έτσι, όποτε θέλει. Δεδομένου ότι κάθε μέρα έχει επαφή λόγω και τα μαθήματα που κάνω στο σπίτι. Η κριτική καταγωγή του πατέρα της, Γιώργη Βροντινάκη, αναμφίβολα έπαιξε σημαντικό ρόλο στο να καλλιεργηθεί στη μικρή λυράρισα το μικρόβιο της κριτικής παράδοσης. Μάλιστα, ο κύριος Βροντινάκη στην Αθήνα δραστηριοποιείται και βιοπορίζεται από την κριτική μουσική, κάνοντας μαθήματα αλλά και εμφανίσεις σε καταστήματα εστίασης. Βέβαια, από την Κρήτη. Από τι, κάτω? Σίμι. Κάτω Σίμι. Εδώ έχω μεγαλώσει εγώ σε ένα βαθμό. Ήμουνα και κάτω Κρήτη. Η Μαρία μου είναι γεννημένη εδώ, Αθήνα έχει. Αλλά κατεβαίνουμε συνέχεια κάτω, στην Κρήτη. Και για πολύ μεγάλα διαστήματα κατεβαίνουμε, η αλήθεια είναι. Και μάλλον μας βλέπω και κάτω σε λίγο καιρό μόνιμα. Δεν αντέχουμε πολύ την Αθήνα. Ακόμα και στις πρόβες η μικρή Μερακλίνα το χαίρεται με την καρδιά της να κάθεται εκεί και να παρακολουθεί. Η Αθήνα αυτή τη στιγμή, ειδικότερα το χειμώνα, είναι πόλος έλξης για την κριτική μουσική. Ο κόσμος το ζητάει πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ συλλόγοι καταρχάς. Η μεγάλη αγάπη της όμως, όπως μας λέει, είναι ο Νογιανός μουσικός Αντώνης Ξυλούρης, γνωστός στο ευρύ κοινό ως Ψαραντώνης. Η αλήθεια είναι ότι δεν την πιέζω καθόλου στο να παίξει. Όποτε μου το ζητήσει, της έχω τρομερή εμπιστοσύνη, δηλαδή τα προσέχει πάρα πολύ τα όργανα. Μπορεί στο μέλλον η μικρή κριτικοπούλα να ακολουθήσει άλλον δρόμο και όχι αυτόν του πατέρα της, ωστόσο σίγουρα διαθέτει όλες τις προοπτικές για να εξελίξει το χάρισμα που έχει στην κριτική μουσική.